συνάδελφοι, η συζήτηση μπορεί να γίνει όσο εκτενή θέλουμε. Δυστυχώς διαβλέπω ότι αναζητούνται τυπικά προσκόμματα και θα πω γιατί. Καταρχήν θέλω να πιστεύω ότι η υπηρεσία εδώ λέει την αλήθεια. Μου δώσανε ότι έχει ενημερωθεί, εσείς έχετε πάρει mail, δεν έχω λόγους να τους αμφισβητώ ότι λένε ψέματα. Ότι λένε ψέματα. Το email που στείλανε με εισήγηση ότι τέλος πάντων, εγώ... Εδώ πέρα είναι έγγραφο τώρα... Να ανοίξω το mail σας, δεν μπορώ. Να ανοίξω το mail τώρα, μου το δείχνω. Ακούστε με, σας παρακαλώ τώρα. Ακούστε με, αφήστε με να μιλήσω. Αφήστε με να μιλήσω. Εμένα δεν το εκτύπωσα εγώ το χαρτάκι. Μου το έδωσε τώρα η υπηρεσία. Αν δεν χρησιμοποιήσετε τώρα η ΠΡΕΠ, να πω και εγώ ότι... Μπορώ να το στείλετε, τι να σας πω, δεν είπα αυτό. Εμένα μου δείχνει ότι αυτό το έχω στείλει. Δεν το λέει για πρόσκληση, μέσα σε συγκεκριμένη ώρα, ότι έχετε κάτι άλλο. Τώρα, σας παρακαλώ, εντάξει, εγώ δεν θέλω να... Απλά λέω ότι μου δίνουν εγώ ενημέρωσα. Γιατί προφανώς δεν ενημερώνεσαι. Όχι μόνο εσύ, όλοι οι συνάδελφοι. Ωραία. Δες το δοκιμάζει, τι να σου πω. Εγώ πρέπει, επειδή μέχρι σήμερα δεν μου το έχει δώσει αυτό το δικαίωμα η υπηρεσία, να πιστεύω ότι κάνει κάτι λάθος. Ή να μου λέει ψέματα. Και επειδή είναι έγγραφο, το επικαλούν. Θα ξεκινήσω, κύριε Βρετέ, με εσάς που βάλετε ένα θέμα διαδικασίας. Ότι οι συνάδελφοι πιστεύω ότι ήταν ατυχής η παρατήρηση που κάνατε, ότι η παράταξη της διοίκησης σήμερα θα εκφραστεί, σας εμπιστευτήκαν εσάς, ότι δεν θα το ψηφίσουν. Θέλω να σας διαβεβαιώσω λοιπόν ότι θα το ψηφίσουν. Διότι αυτή τη διαβεβαίωση έχω εγώ από όλα τα στελέχη, τα οποία συμμετέχουν φυσικά στην παράταξη. Προφανώς δεν με αναφέρουμε για να ανεξάρτητο ωραία. Για τους 14, για τους απόδοξους. Έτσι. Όπως εκφράζεται λοιπόν, θα μου επιτρέψει γιατί πιθανόν εσύ να εκφράσεις το απόδοξο επικεφαλής. Θέλω να μου επιτρέψει να εκφράσω την Δημοτική Αρχή και τους συναδέλφους μου, οι οποίοι έχουμε συζητήσει το θέμα αυτό εξαιρετικά αναλυτικά και θα το στηρίξουμε. Προσέξτε να δείτε τώρα τι γίνεται. Πέρα από τις λεπτομέρειες τις οποίες βεβαίως και να αναλυθούν και να αποτυπωθούν οι αριθμοί. Τι είχαμε? Είχαμε έναν μπαμπούλα που λεγόταν παρατηρητήριο. Πρώτος τον φοβόμουν εγώ. Τι είναι για το παρατηρητήριο και το ΦΕΚ σύστασή του? Ένα σωρό αρνητικά. Είχαν αναγνωστεί παλαιότερα υπό τον φόβο και την απειλή να μην πάμε σε αυτό το παρατηρητήριο με γνώση μας τι έχει συμβεί στη Σαλαμίνα. Να θυμίσω σε τη Σαλαμίνα. 2015, 50% αύξηση των τελών. 2016, επί της νέας μονάδας που προέκυψε, συν 30%. Τι άλλο θα μπορούσε να συμβεί? Θα μπορούσαν να κλείσουν δομές. Δεν κλείνει μετά τη συμφωνία μας καμία δομή. Θα μπορούσε να υπάρξει μετακίνηση προσωπικού. Δεν φέρνει κανένα προσωπικό. Αντιθέτως, σήμερα να θυμίσω για όσοι το γνωρίζετε, ότι όργησε 7 υπαλλήλους από τον διαγωνισμό του 2008 που εκκρεμούσε από τότε από τον κύριο Φωτιάδη. Εκκρεμούσε μία λίστα την οποία την αξιοποιήσαμε και σήμερα προσλήφθησαν αυτοί οι υπάλληλοι και τους όργησαν. Εθελοντικές μετατάξεις δεν γίνονται. Πολύ ωραία έβαλε θέμα ο κ. Γρηγοριάδης. Μήπως υποκρύπτεται κάτι άξιο δημοτικών τελών? Απέντηση υπηρεσία να απαντώ κι εγώ. Όχι άξιο δημοτικών τελών. Για να μην κουράζω και λέω τελικό. Τέλος πάντων, τι λέει το ΦΕΚ σύσταση του παρατηρητηρίου? Λέει 15 αρνητικά πράγματα. Από όλα αυτά τα αρνητικά λοιπόν, κύριοι συνάδελφοι, κρατήστε και χαρείτε μαζί μας ότι από όλα τα αρνητικά κανένα δεν επίπτει για το Δήμο Αχαρνών. Κανένα. Κανένα. Αν υπάρχει ένα, παρακαλώ να μου το πείτε. Δεύτερο. Σε σχέση με τις ερωτήσεις, νομίζω επαρκώς απάντησα, να μην πάρω εγώ να κάνω την ανάλυση, την οποία νομίζω πολύ επιτυχώς έκανε ο κ. Λαμπρακάκης, όπως και η διεύθυνση των οικονομικών, τις οποίες θέλω να εκφράσω γενικότερα τις ευχαριστίες μου για όλους, αλλά ιδιαίτερως για την προϊσταμένη εισόδο την κυρία Σώμα, ιδιαίτερως για τον προϊστάμενο του προϋπολογισμού του κ. Βαλακίδη.
Γιατί ήρθε τελευταία ώρα. Όπως το γνωρίζετε, εγώ είχα εμπιστευτεί τον αντιδήμαρχό μου, τον κύριο Στέφανο Αυξηνίδη, όπου στις 5 Αυγούστου ήταν αντιδήμαρχος και του είχα εμπιστευτεί τον προϋπολογισμό προκειμένου να φτάσουμε σε κάποιο αποτέλεσμα. Εγώ είμαι έτοιμος να δω την αντιπρόταση, την οποία προφανώς προετοιμάσες, αλλά απλά κάποια στιγμή με ευνηδίασες με τη φυγή σου και αναγκαστήκαμε λοιπόν να ξεκινήσει κάποιος άλλος από την αρχή. Μα έναν λεπτό, γιατί όπως θα είδατε δεν έβαλα απευθείας αντιδήμαρχο. Όλοι έχουν τον χρόνο τους. 5 Αυγούστου λοιπόν που γίνεται το παρατηρητήριο, αντιδήμαρχος για τον προϋπολογισμό είναι ο κύριος Αυξενίδης. Τότε θα μπορούσε λοιπόν, όπως γινόταν και η γνωστή προτροπή μου και στις ομάδες αλλά και κάτι τέτοιο, να πάει στο παρατηρητήριο να γίνουν αυτές τις συζητήσεις. Αν κάτι τώρα που δεν υπάρχει κανένα αρνητικό, όλα αυτά τα μέτρα που πήραμε, ποια είναι? Λάθη ολιγορίες του παρελθόντος, δηλαδή τι είπαμε? Να εισπράξουμε. Κάτι σκατήρες να μην εισπράξουμε. Έχετε αντίρρηση επειδή το παρατηρητήριο που πολύ σωστά το είπε και ο Θεόφιλος, ότι είναι μια σύνθετη ομάδα, όπου είναι κορυφαία στελέχη, δηλαδή ο διευθυντής των οικονομικών του Υπουργείου Οικονομικών, ο διευθυντής του Υπουργείου Εσωτερικών, σε επίπεδο τέτοιο διευθυντών, από το ελεκτικό συνέδριο η πρόεδρος. Όλοι αυτοί, τον ομιλούντα δήμαρχο και τα στελέχη και αυτή την πρόταση, η οποία δεν είναι καθόλου αυθαίρετη, αυτή σας λέω λοιπόν ότι συμφωνήσαμε. Πότε συμφωνήσαμε? Την Τετάρτη το μεσημέρι. Άλλωστε, αυτό δεν μπορώ να το αποκρύψω, διότι έγινε στον χώρο τους, στον χώρο του Υπουργείου, στον 8ο όροφο, όπου μας περίμενε εκεί. Δείτε σας παρακαλώ τι έγινε στους άλλους δήμους συνάδελφοι, οι οποίοι ήταν τα ποσά πολύ μικρά. Αντί σήμερα να χαιρόμαστε για την εμπιστοσύνη που απίλαυσε η Δημοτική Αρχή και η Οικονομική της Υπηρεσία, χωρίς κανένα αρνητικό μέτρο, όλα αυτά που ακούστηκαν είναι υποχρεώσεις μας που είχαν και οι τέος αντιδήμαρχοι όλων διαχρονικά και δεν υπέξουμε το Θεόφιλο. Τα έχει σήμερα ο κύριος Ζητούνης, φυσικά ό,τι μου αναλογεί εμένα, και όλες οι δημοτικές αρχές. Να τα εισπράξουμε. Και τι θα πει μεγαλοφιλέτης? Πολύ πιθανό να είναι μια στόχευση η οποία είναι μεγαλύτερη πρόκληση από τον Περιπτερά, από τον μεγαλοφιλέτη. Πλην όμως το να μαζέψουμε τα έσοδά μας, προφανώς και θα πρέπει να το κάνουμε, υποχρέωσή μας είναι. Δεν αποτελεί, κύριοι συνάδελφοι, κανένα λοιπόν παρατηρητήριο χωρίς παρατηρητήριο. Δηλαδή παίρνουμε όλα τα έσοδα χωρίς να έχουμε κάτι πλην. Παρακαλώ πολύ να σταματήσω και να μου πείτε αυτό είναι αρνητικό, δεν θα το περάσουμε, εγώ να το σβήσουμε. Ποιο δεν θέλετε, διότι ακούω τυπολατρίες, οι οποίες όμως δεν είναι στην ουσία. Η ουσία είναι ότι ο Δήμος μας αυτή τη στιγμή μπαίνει σε ένα σχεδιασμό εξαιρετικά ελπιδοφόρο, παίρνουμε αυτά τα χρήματα, όπως πολύ σωστά ακούστηκε, αλλά δεν επειδή ακούστηκε, επειδή έτσι είναι και το λέει ο νόμος, δεν αποτελεί καμία υποχρέωση χρονική ή με κάποιο επιτόκιο έναντι αυτών των χρημάτων που θα λάβουμε. Και οι δεσμεύσεις μας είναι να κάνουμε τη δουλειά μας. Ας την κάνουμε τη δουλειά και ας χαρούμε όλοι μαζί λοιπόν αυτή την ωραιότατη εξέλιξη, η οποία δεν φέρνει τίποτα. Διότι αυτά που είπαμε ως μέτρα είναι τα αυτονόητα που κάποια φορά δεν γίνεται. Δηλαδή υπάρχει ενδεχομένως ολιγορία υπηρεσιών ή στελεχών της αυτοδιοίκησης σε επίπεδο και ερετών. Δεν υπάρχει, αγαπητοί συνάδελφοι. Εδώ είναι το ΦΕΚ και παρακαλώ πολύ, όποιος το θέλει να το δώσουμε. Όλοι οι δέσμοι των αρνητικών εξελίξεων που θα μπορούσε να συμβεί, ούτε κατά μέρους ούτε πουθενά δεν μας εγγύζει. Για να καταλάβετε τι πάμε να ψηφίσουμε. Πάμε να ψηφίσουμε δηλαδή το ορθό. Να μαζεύουμε, δεν θα μαζεύουμε, να πετύχουμε πιστοποιητικά, να τα δίνουμε. Να το κάνουμε. Πώς θα το κάνουμε? Το μόνο δέσμευση που έχουμε πάρει, η οποία πάλι εμπεριέχει χαρακτηριστικά που να μην εκτίθεται ο Δήμος. Ότι εκτιμούμε ότι θα πάμε καλύτερα. Και διαφαίνεται ότι πάμε πολύ καλύτερα. Και νομίζω αυτό το έχει αποτυπώσει και σε επίπεδο και ο Θεόφιλος, αλλά το βλέπω και εγώ ότι θα το πάμε καλύτερα. Αυτή την προσδοκία την δώσαμε στο παρατηρητήριο και ομοφόνος το αποδέχτησαν. Τώρα, όλα τα άλλα
να ενημερώνεστε λίγο νωρίτερα και βεβαίως να ενημερώνεστε συνάδελφοι λίγο νωρίτερα. Δεν ήταν και κάτι που ήθελε να ξαφνιάσει κανείς. Διότι, όπως καταλαβαίνετε, τα χαρακτηριστικά που συμβαίνουν για μένα είναι εξαιρετικής χαράς και όλων των συνεργατών μας και σε επίπεδο, όπως είπα, και ερετών και των αμφισβητών. Δεν υπάρχει κάτι που να σκιάζει εδώ και να μας δεσμεύει. Αντιθέτως. Ως ακριβώς. Ακριβώς. Όλα αυτά. Μα πρόσεξε, αγαπητέ μου φίλε Αναγνωστόπουλε, που ήσουν και αντιδήμοτος και πρόεδρος. Δεν έχει σταματήσει τίποτα από όλη τη λειτουργία. Όπως και άλλη φορά μου καταγγέλθηκε γιατί έχει πετρέλαιο το πεντάμινο που δεν είχαμε προϋπολογισμό. Σαφώς ήταν μια δύσκολη περίοδο. Κάποιος τους αναχώρησε, δεν ήσασταν εσείς. Απλά ήταν επικεφαλής σας που στεναχωριόταν που πηγαίναμε καλά και κατορθώναμε να μπορούμε να έχουμε τη λειτουργία, γιατί πληρώναμε, όπως ξέρετε, ένα μάρμαρο που είπε και ο Υπουργός του Πολιτισμού ότι έχει να κάνει με τις τελευταίες τετραετίες. Όχι τελευταίες τετραετίες. Έτσι είναι ο Υπουργός Πολιτισμού. Υπάρχει εγγεγραμμένο στο site του Υπουργείου Εσωτερικών ότι γιατί ο Δήμος δεν μπήκε με επιλογή ούτε του Δημάρχου ούτε του Δημοτικού Συμβουλίου. Μπήκε μετά από απόφαση του Παρατηρητηρίου και του Αρμοδίου Υπουργού Εσωτερικών. Όπως και θα ξαναβγεί. Δεν έκανε από πουθενά αίτηση. Αυτή είναι η αλήθεια. Και μην δημιουργούμε δαιμονοποίηση και με κάποια τυπικά ζητήματα, τα οποία βεβαίως να τα διορθώσουμε αν υπάρχουν. Εδώ να μείνετε στην ουσία. Και η ουσία είναι ότι εδώ ο Δήμος προχωράει, ο Δήμος σήμερα προσέλαβε, ο Δήμος θα κάνει διαγωνισμούς για να πάρει απορριμματοφόρα που δεν μπορούσε, ο Δήμος θα κάνει τα πάντα. Ο Δήμος συνεχίζει να εισπράττει και θα εισπράξει ακόμα καλύτερα και δεν έχουμε καμία δέσμευση έναντι όλων αυτών που προανέφερα. Αυτό πρέπει να πιστεύω να μείνει, αγαπητοί συνάδελφοι, από αυτή μας τη συζήτηση, την οποία με πολύ σεβασμό να πούμε γιατί το ένα νούμερο και για τον άλλο κωδικό κτλ. Αλλά η ουσία ποια θα είναι, όπως θα τύχουν και αναμορφώσεις, όλοι το γνωρίζετε, δεν θα. Σήμερα δηλαδή λέμε ότι πήραμε μέτρα. Ας ακούσω ένα μέτρο που σας ενοχλεί, να το αφαιρέσουμε. Ή δώστε μου άλλο μέτρο, να το περάσουμε. Να μην έχουμε νεκρούς από τις πλημμύρες, κύριε Δήμαρχε. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά, αγαπητέ Παλιέστα. Πολύ σωστά. Πολύ σωστά. Κατανοώ την αγωνία σου και νομίζω ενώνει στη φωνή με όλους μας. Πλην όμως εδώ σήμερα συζητάμε κάτι άλλο και λέω σε αυτό, αν έχει κάποιο συνάδελφος να πει, Δήμαρχε, Γιάννη, αντιδήμαρχε, σε κάποιον ότι ξέρετε κάτι, ας μην βάλουμε αυτό το 500άρικο ή μην τα πάρετε από τους μεγαλοφιλέτες, πάρτε από τους μεσαιοφιλέτες ή κάτι άλλο. Πέστε μου αυτό που νομίζετε και σας προκαταλαμβάνω. Αυτό που θα ακούσω, εγώ θα το δεχτώ. Διότι πιστεύω στη σύνθεση, πιστεύω σε όλους. Απλά μην κάνουμε λιγάκι ότι ενώ να δούμε την ουσία, να δούμε τη δέσμη. Ότι παίρνουμε τα χρήματα, πότε, τώρα. Και δεν έχω καμία δέσμευση, απλά τι, να κάνω καλά τη δουλειά. Θα την κάνω. Και εγώ και οι συνεργάτες μου. Είμαι βέβαιος για αυτούς, είναι εξαιρετικά ελπιδοφόρο το ξεκίνημα του Ζητούνη. 10 μέρες είναι, 2 φορές έχει πάει κάτω, η συμφωνία ήταν παρόν, πήγαν όλα καλά. Γιατί να μην αισιοδοξούμε. Ποιο είναι το πρόβλημα? Μα ακουστεί. Παρακαλώ λιγάκι, ας βάλουμε την καλοπιστία, πάντοτε με τον έλεγχό σας, πάντοτε με τον σεβασμό να γίνουν οι ερωτήσεις. Παρακαλώ και η κυρία Λέκα και η κυρία Ζώμα, αν χρειαστεί, να αναλύσουμε το τελευταίο ευρώ, αλλά είναι πάντα πεντακάθαρα και όπως καταλαβαίνετε δεν υπάρχει τίποτα να το σκιάσει. Και υπογραφή φυσικά, και εγώ και ο Ζητούνης και η Διεύθυνση Οικονομικών το υπογράφουν. Αισθανόμαστε ιδιαίτερα περήφανοι για αυτό. Μην σας κουράζω, ούτε θέλω να σας προκαλέσω με τα λόγια που σας είπα, αλλά θέλω να μου επιτρέψετε να την έχω αυτή τη χαρά. Γιατί αλήθεια είναι ότι φοβόμουν εξαιρετικά το παρατηρητήριο και μου έμοιαζε για ένας μπαμπούλες συνάδελφοι. Ήταν χαρτογράφητα τα νερά. Ειλικρινά φοβόμουν. Και γι' αυτό και έκανα, φτάναμε σε άλλη επιλογή. Ξέρετε, είναι μερικά πράγματα που πρέπει να κάθαρα. Δεν χωράνε ούτε να κρύψουμε κάτι. Το παρατηρητήριο, μπείτε μέσα να δείτε, είναι δημόσιες συνεδριάσεις του, έγινε την Τετάρτη το μεσημέρι. 3 η ώρα μπήκαμε συγγνώμη, την Παρασκευή στις 3 η ώρα μπήκαμε στη συνεδρίαση. 7 η ώρα κάνεις εδώ πέρα τον κύριο Σπανάκη, τον κύριο Δημητρακόπουλο και την οικονομική υπηρεσία. Και δουλεύαν όλη τη νύχτα. Αυτή είναι η αλήθεια. Θέλω πραγματικά να με πιστέψετε, δεν έχω κάτι να σας κρύψω. Προς καμία κατεύθυνση. Έτσι. Σας ευχαριστώ και αν χρειάζεται να επανέλθω, διευκρινίζοντας κάτι αν δεν το είπα, και κυρίως ότι αυτή η προοπτική πραγματικά θα είναι για το καλό του Δήμου. Αν υπάρχει μια σκιά,
είναι λιγάκι να ζορίζει τον Δήμαρχο και στις πρωτοβουλίες του και ίσως σε αυτά που θέλει να βάζει ως προτεραιότητες που κάποια στιγμή ίσως να πρέπει να συμφωνήσω μαζί του. Για αυτό που σας φέρνουμε όμως σήμερα αποτελεί συμφωνία, δεν ξαφνιάζουμε κανέναν και είναι όλα μια χαρά. Όλα καλά. Πες μου δεν είναι καλά. Ας πει όποιος είναι αυτό δεν είναι καλό. Να το βγάλουμε. Να μιλήσουμε. Να το βγάλουμε ότι δεν είναι καλό. Πάντως έχουν ή δεν έχουν καλές. Όλα καλά. Γιατί το πλησίασε. Καλό, καλό. Προσέχει ο κύριος Μπεζάρου Ιωάννης. Ναι. Ποιος δεν έχει κάνει. Επόμενη ή η άλλη. Το ξέρεις τι είναι. Αυτό δεν έχει κάνει. Είναι άλλο.